Εγώ ονομάζομαι Γιάννης και σας καλωσορίσω στη μουσουλά μας. Και εγώ ονομάζομαι Γιώργος και πριν ξεκινήσουμε θα ήθελα να σας εξηγήσω τους κανόνες της διαδικασίας. Η διαμεσολάβηση χωρίζεται σε κάποια στάδια και ο καθένας θα πρέπει να μιλάει με τη σειρά. Επίσης, σας υπενθυμίζω ότι βρισκόμαστε όλοι εδώ εθελοντικά προκειμένου να βρούμε μια κοινή και ικανοποιητική λύση στην σύγκρουσή σας. Επίσης, πρέπει να σας πούμε ότι εμείς θα μείνουμε ουδέτεροι καθ' όλη τη διάρκεια της διαδικασίας και ό,τι υποθεί εδώ θα μείνει μεταξύ μας. Ακόμα δεν πρέπει να χρησιμοποιείτε κανένα είδος βίας. Πρέπει να υπάρχει σεβασμός μεταξύ σας και να μην διακόπτει ο ένας τον άλλον. Είστε διατεθειμένοι να τηρήσετε αυτούς τους όρους? Ναι. Μπορούμε να ξεκινήσουμε. Γιάννη, θα μπορούσες να μας πεις τι έγινε? Ναι, αυτές τις μέρες προπονούμε σκληρά διότι θα παίξουμε ένα σημαντικό αγώνα μπάσκετ. Έτσι, ο γυμναστής μας χώρισε σε ομάδες, όπως την αντίπαλη ομάδα ήταν ο Αχμέτ. Ήμουν σίγουρος πως θα κερδίζαμε, όμως στο τέλος η ομάδα μου ιτήθηκε. Εκείνη τη στιγμή θύμωσα πολύ και έριξα τον Αχμέτ στο έδαφος με πολύ δύναμη. Όταν λες ότι το έριξε στο έδαφος, τι εννοείς? Μετά το παιχνίδι, του έριξα την μπάρα στην πλάτη και έπειτα τον έσπρωξα με δύναμη κάτω. Αχμέτ, θα μπορούσες να μας περιγράψεις το περιστατικό από τη μεριά σου? Εγώ και η οικογένειά μου είμαστε λίγο στην Ελλάδα και είμαι γεννημένο στο σχολείο. Το μπάσκετ είναι το αγαπημένο μου άθλημα και στη χώρα μου έπαιζα κάθε μέρα. Όσον αφορά το παιχνίδι, έβαλα τα δυνατά μου και έβαζα πολλά καλάθια. Σε αυτό δεν άρεσε όμως αυτό το Γιάννη. Και έπαιζε σκληρά. Τελικά η ομάδα μου κέρδισε και ο Γιάννης νευρίασε. Όσο πήγαινα στα αποδυτήρια, μου πέταξε την μπάλα στην πλάτη και χωρίς να μπορώ να τη δράσω έπεσε κάτω. Όμως δεν είπα κάτι και γράψα να περάσει. Γιάννη, μπορείς να μας πεις πώς το περιστατικό? Νευρίασα επειδή τόσο καιρό τους κέρδιζα όλους. Αισθάνθηκες κάτι άλλο? Ναι, ζήλεψα κιόλας γιατί όλοι θαύμαζαν τον Αχμέτ. Εσύ, Αχμέτ, πώς αισθάνθηκες? Το γεγονός αυτό με τρόμαξε. Μπορείς να μου εξηγήσεις πιο αναλυτικά αυτό που λες? Επειδή είμαι μετανάστης, φοβάμαι να με χτυπήσουν και αυτό με οδηγεί να μην κάνω νέες φιλίες. Θα ήθελε κανείς να προσθέσει κάτι άλλο? Ναι, εγώ θα ήθελα. Εξαιτίας του περιστατικού, οι επιδόσεις μου στο μπάσκετ έχουν επηρεαστεί, μιας και οι συμπαίκτες μου είναι ψυχροί και απόμακροι απέναντί μου. Γιάννη, αν κατάλαβα σωστά, την ώρα της γυμναστικής, ο γυμναστής χώρισε σε δύο ομάδες. Εσύ ήσουν εναντίον του Αχμέτ. Η ομάδα του Αχμέτ όμως νίκησε και εσύ εξοργίστηκες στον έριξε στο πάτωμα. Νευρίασες που οι συμμαθητές σου περνούσαν τον Αχμέτ αντί για σένα αυτή τη φορά και οι αποδόσεις έχουν χειροτερεύσει. Σωστά. Άρα εσύ, Αχμέτ, έχεις τρομάξει από το περιστατικό και φοβάσαι πλέον για την σωματική σου ακεραιότητα. Μάλιστα. Άρα, Γιάννη, εσύ εκδήλωσες την οργή σου σπρώχνοντας τον Αχμέτ στο έδαφος. Εσύ, Αχμέτ, έχεις φοβηθεί πλέον, φοβάσαι για το άμα σου ξανασυμβεί κάτι τέτοιο και δεν πλησιάζεις καινούργια άλλα παιδιά. Ναι. Σωστά. Ωραία, τώρα θα ήθελα να προτείνω τη λύση. Εγώ απλά θέλω τον Γιάννη να μου στήσει συγγνώμη και εγώ θα το συμφωνήσω. Γιάννη, τι λες? Συμφωνώ και υπόσχομαι ότι δεν θα ξανακάνω κάτι τέτοιο. Συγγνώμη, Αχμέτ. Αφού λοιπόν βρήκατε μια λύση στο πρόβλημά σας, ευχαριστούμε για τη συμμετοχή στη διαμεσολάβηση. Πριν φύγετε, θα σας δώσουμε ένα συμβόλαιο να υπογράψετε ότι θα τηρήσετε τους όρους που συμφωνείτε. Σας ευχαριστούμε. Γεια σας. Γεια σας.